τι βλέπω. Έχει μια όμορφη έτσι πίτσα και ένα κέικ. Μπορώ να αρχίσω να τα τρώω. Φαντάζομαι πόσο νόστιμο θα είναι. Ας κάτσω να τα απολαύσω. Τέλεια. Και έχω μια λιγούρα και πεινώ. Ας αρχίσουμε την πίτσα λοιπόν. Ήταν τέλεια, την έφαγα όλη. Ας δοκιμάσω και το κέικ σοκολάτα. Για να δούμε. Yummy! Και το κέικ σοκολάτας είναι όνειρο. Πω, τα έφαγα όλα. Μου έρχεται να κάνω εμετό. Πρέπει να πάω αμέσως στο μπάνιο. Αγάπη μου, γύρισα. Όχι. Αγάπη μου, τι γίνεται? Και με πονούσε το στομάχι μου και μου ερχόταν εμετός και... Αγάπη μου, πεινάω πάρα πολύ. Μου τέλειωσε μετά. Πάω να δω αν έχει τίποτα. Θυμάμαι πως είχε μια όμορφη έτσι πίτσα. Και έφαγα την πίτσα. Δεν πειράζει, έχει και ένα κέικ. Θα φάω αυτό. Και έφαγα και το κέικ. Μπάρμπι. Μοιάζει με αυτές που είναι έγκυες. Ήθελα να σου το πω και η επόμενη εβδομάδα θα έχουμε στα χέρια μας τις ακτινοβραχίες του μωρού. Τέλεια!